Τζαβέλας. Ήταν ο γιος του Φρόντου Τζαβέλα και εγγονός του Λάμπη Τζαβέλα και της Μόσχας. Γεννήθηκε στο Σούλι, αλλά μεγάλωσε στην Κέρκυρα. Το 1820 επέστρεψε στην πατρίδα του στο Σούλι μαζί με άλλους φιλιώτες. Μόλις 19 ετών, ανακοινήθηκε η κατακάλυψη του Σκυλοπόλου. Μετά την ήττα και το θάνατο του Αγίου Πασά, μετέβηκε στην Ιταλία για να συνδημιουργηθούν τους Φιλιππούς για την Επανάσταση. Το 1822 γύρισε και πήρε μέρος ως αρχηγός 35 νοσηλευτών μαζί με τον Μάρκο Μπότορη στην πρώτη πολιορκία του Μεσολογγίου, στη μάχη του Κεφαλογρίσου το 1823 και αργότερα στη δεύτερη πολιορκία του Μεσολογγίου. Συνεργάστηκε με τον Καραϊσκάκη στη νίκη της Άμπλεμης το 1824. Πολέμησε στο Δίστανο στις επικρεμίες του Σπύρου. Διέσχισε τα στρατεύματα του Λιταχή τον Ιούλιο του 1825 στο Μεσολόγγι και μπήκε στη πόλη. Κατά την ηρωική έξοδο των Μεσολογγιτών, ως αρχηγός 2.500 ανθρώπων έσπασε τις γραμμές των Τούρκων και κατέφυγε στα Σάλωνα με 1.300 άντρες. Πήρε μέρος με τον Καραϊσκάκη της μάχης της Αττικής και μετά το θάνατο του Δευτέρου ανατέθηκε σε αυτόν η αρχιστρατηγία για λίγο. Ο Καποδίστριος τον έκανε χιλίαρχο, αναθέτοντάς του μάλιστα να καθαρίσει τη στερεά Ελλάδα από τους Τουρκαλβανούς και τους Τουρκοαιγυπτίους. Μαζί με τον Κολοκοτρώνη, στα χρόνια της Αντιβασιλείας, ρίχθηκε στη φυλακή διότι υπήρξε μέλος της Δροσόφιλης Μερίδας. Όμως στα χρόνια του Όθωνα και σε εκείνα που ακολούθησαν ανέλαβε υψηλά αξιώματα. Το 1854, όταν στην Ελλάδα ξέσπασε το απελευθερωτικό κίνημα των αλύτερων των περιοχών, μαζί με άλλους Ιώτες αξιωματικούς ανέλαβε την ηγεσία των επιχειρήσεων στην Ήπειρο. Μετά την αποτυχία του εγχειρήματος αποσύρθηκε. Πέθανε στις 9 Μαρτίου 1855 στην Αθήνα.